Μια παρέα τρελή με αγάπη πολύ και το Μάρκο συντονιστή. Να πέρασω καλά και να ξέρω πως βλέπεις κι εσύ. Δυο μάτια αγαπημένα. Για να με φέρει ο λογισμός ξανά στα περασμένα. Έλα. Είδα μου καμέσια πόσε και στον ύπνο μου θωρώσε. Και στον ύπνο μου θωρώσε, είδα μου καμέσια πόσε. Το Μάρκο, πού είναι το Μάρκο που λέγαμε? Έρχεται. Γεια σου. Πλαγιάζω για να κοιμηθώ. Κι ο λογισμός με δέρνει. Ο ήλιος βγαίνει στα βουνά κι ο ύπνος δε με παίρνει. Γεια σου Νίκο με το Διονύσιο. Όλη νύχτα στο κρεβάτι δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Δεν μπορώ να κλείσω μάτι, όλη νύχτα στο κρεβάτι. Γιατί Κώστα μου, γιατί? Νάτι Νάξος, έλα Νάξος. Δώστε ρε παιδιά λίγο Νάξο, δώστε λίγο φωτογραφίες. Σήμερα που σας παίζουμε, νιώθω χαρά μεγάλη. Και εμείς μεγάλη χαρά νιώθουμε, πολύ μεγάλη. Που βλέπουν πανελλήνια το κόντρατο κανάλι. Γεια σας παιδιά, μπράβο. Χαρά μεγάλη που βλέπουν πανελλήνια το κόντρατο κανάλι. Και στο iPhone. Τηλεθέαση μεγάλη, πάντα να έχει το κανάλι. Πάντα να έχει το κανάλι, τηλεθέαση μεγάλη. Καλά, άκουτα. Κοίτα που σ' έχω, Βασίλισσα, της πρωινής ζώνης. Ούτε είναι νεγάκι. Είσαι και ναξιώτισσα. Εγώ με την παρέα μου κοτσάκια πάντα γράφω. Για να τα λέμε όλοι μαζί στο φίλο μας το Μάρκο. Μπράβο, μπράβο, πάρα πολύ. Μπορούμε να παίζουμε μέχρι αύριο, έτσι. Είναι άλλα εκεί. Που κοτσάκια πάντα γράφω για το φίλο μας το Μάρκο. Για το φίλο μας το Μάρκο, που κοτσάκια πάντα γράφω. Έχουμε και εμείς τα τυχερά μας. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Γεια σου Νίκο με το βιολί σου. Γεια σου Νίκο.
Μπράβο, Κώστα Λιμπέρτη. Παιδιά, τι να σας πω εδώ πέρα, είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Νίκο και τον Κώστα. Να πούμε ότι είναι 100 χρόνια από το σύλλογο Κορονίδας Νάξου. Είναι πολύ σημαντικό ένα σύλλογο να συμπληρώνει 100 χρόνια και ένα σύλλογο ενός νησιού να είναι σύλλογος ελληνικής περιφέρειας που τηρεί τα έθιμα, έτσι, κρατάει τα έθιμα, τις παραδόσεις. Πανελλαδικά στο Γαλάτσι. Καλώς τη Μαρία την Αλιμπέρτη. Μαρία μου, πες μας εσύ λοιπόν, πες μας για το σύλλογο. Λοιπόν, ο σύλλογος Κορονίδας Νάξου είναι 100 χρόνια στο Γαλάτσι. Βλέπεις το κόντρα που φιλοξενεί τέτοια θέματα, έτσι. Βεβαίως, αλλά βγάλατε κι εσείς τραγούδι για το κόντρα. Μπράβο σας, παιδιά. Έτσι σας αξίζει. Σας ευχαριστούμε. Ναι. Είναι από τους πιο δραστήριους σύλλογους στα πολιτιστικά θέματα. Φέτος κλείνουμε τα 100 χρόνια και έχουμε μια μεγάλη σειρά από εκδηλώσεις που θα κάνουμε τον Ιούνιο. Θα σας τα πούμε. Θα είμαστε εκεί να τις καλύψουμε. Πορεία και να έρθετε να τις καλύψετε, βεβαίως. Ολόκληρο τραγούδι μας βγάλανε, Παυλίνα. Με πανελλήνια μεγάλη, με το κόντρα το κανάλι. Από το συγκεκριμένο μέρος να πω ότι είναι και ο παππούς μου, γιατί έχω και εγώ ρίζες από την Άξο. Και όλοι οι αξιώτες. Το ξέρατε ότι τέτοια κούκλα είναι αξιώτησα? Σήμερα το μάθατε. Και αισθάνεστε και υπερήφανοι για την καταγωγή σας πιο πολύ, Τι βγάζει η Νάξος? Και οι περισσότεροι αξιώτες μένουν στο Γαλάτσι. Ωραίους ανθρώπους, να η Παυλίνα, να είμαι εγώ, να ο Νίκος. Άμα δεν πενέψουμε το σπίτι μας άλλωστε. Μας έχετε φέρει εδώ και τα τυράκια σας, τα ποτά σας, τα πω ρε παιδιά. Τι είναι αυτό? Αυτά εδώ είναι παραδοσιακά ποτά Νάξου, έτσι. Τσιπουρόμελο. Μας φέραν ένα καλάθι, ωραία. Καλά, βέβαια τη γραβίρα δεν χρειάζεται να τη διαφημίσουμε, εξακουστεί. Έτσι. Βλέπω το κίτρο της Νάξου. Τέτοια προϊόντα, παιδιά, πραγματικά πρέπει να πάτε το Πάσχα στην Άξο να τα δείτε από κοντά. Να τα γευτείτε, να τα πιείτε, να τα φάτε και κερασάκι γλυκό. Τι είναι αυτό, κερασάκι γλυκό? Είναι γλυκά του κουταλιού. Ναι. Μπράβο, ρε παιδιά. Έτσι, κάνουν και οι συνεταιρισμοί γυναικών γλυκά του κουταλιού. Για πες μας για τους συνεταιρισμούς γυναικών, Μαρία μου. Συνεταιρισμοί γυναικών υπάρχουν σε όλα τα χωριά, ειδικά στην ορεινή Νάξο. Φτιάχνουν γλυκά του κουταλιού που τα πουλούν σε διάφορα μαγαζιά, ναι. Και έχουμε και δύο ιδιωτικές εταιρείες που φτιάχνουν, δεν τις αναφέρω. Δεν χρειάζεται να. Μπράβο, Μαρία μου. Μπράβο. Αλλά είναι κατοχυρωμένα τα προϊόντα αυτά. Ο συνεταιρισμός μας καλύπτει αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Για τις γυναίκες, ο αγροτικός συνεταιρισμός που φτιάχνει την γραβιέρα. Όλα αυτά, όσον αφορά στους συνεταιρισμούς, να τα διαφημίζουμε. Όσον αφορά στους συνεταιρισμούς, εκεί που χτυπάει η καρδιά της Ελλάδας. Τώρα, οι ιδιωτικές επιχειρήσεις ας κάνουν ό,τι θέλουν και μακάρι να έχουν και δουλίτσα. Με αγνά προϊόντα μόνο από την Άξο, έτσι, και το γάλα και τα φρούτα. Γιατί να έρθουμε να παίζουν τα παιδιά έναν ήχο από κάτω όμορφα και να μας πεις γιατί να έρθουμε στην Άξο. Να έχουμε ένα κλίμα Άξο, ρε παιδί μου, από κάτω. Λοιπόν, η Νάξος είναι υπέροχη. Είναι υπέροχη. Είναι όλο το χρόνο ωραία, αλλά τώρα που είναι η Άνοιξη. Είναι τα πάντα ανθισμένα, μας χωμυρίζει η φύση. Ναι. Τα Βλέπουμε ξενοδοχεία εδώ εικόνες μας, από την Άξο. Ναι, τα ξενοδοχεία μας είναι όλα σε ετοιμότητα να υποδεχτούν τον κόσμο. Παρέχουν πολύ καλές υπηρεσίες. Ναι. Ο κόσμος είναι φιλόξενος, το φαγητό είναι υπέροχο. Και το Πάσχα στην Άξο είναι ιδιαίτερο. Μήπως να πάμε το Πάσχα στην Άξο? Πολύ παραδοσιακά. Να πάμε το Πάσχα στην Άξο. Δρόμενα. Ωραία ιδέα δεν είναι, Χριστίνα, Το βλέπεις τέλειο. Η Χριστίνα εδώ που τη βλέπουμε και εμείς τέλεια, σε λίγο θα είναι για να μας πει για το Πάσχα στην Άξο. Με τα παιδάκια της εδώ η Χριστίνα θα γίνει χαμός. Έχει και υπέροχες παραλίες στην Άξο. Βεβαίως. Στα χωριά μας, εδώ βλέπετε την Κομιακή τώρα, το χωριό μας. Ναι. Να σας πω και το χωριό σας ποιο είναι? Είναι η Κομιακή, η Κορονίδα Νάξου. Κορονίδα Νάξου. Άρε Βαγγέλη, η Ελλάδα με τα προϊόντα της, με τον κόσμο της τον ωραίο. Μη φύγετε γιατί σε λίγο που θα έχουμε τα παιδιά μπορείτε να μείνετε εδώ πέρα, έτσι. Θα έχουμε τη Χριστίνα και θα δείτε και μια άλλη πλευρά της Ελλάδας, τα νιάτα μας, τα παιδιά που χορεύουν και τραγουδάνε. Ωραία χωριά η Νάξος, τα ωραιότερα χωριά τα έχει η Νάξος. Κατά πράσινη η Νάξος, να το πούμε γιατί οι Κυκλάδες δεν είναι όλες πράσινες. Ναι. Και είναι ένα νησί που μπορεί να ζει από τη γεωργία και την κτηνοτροφία από μόνο του. Γεωργία και κτηνοτροφία, μπράβο, σωστά. Ξέρω και άλλο ένα νησί που είναι, άλλο ένα μέρος σε νησί που είναι κατά πράσινο χωριό. Η Καρδιανή στην Τίνο. Ναι. Το ξέρετε? Είναι. Βέβαια το ξέρετε. Κατά πράσινο, επειδή είναι ο φίλος μου ο Νίκος από εκεί. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα στην Τίνο, καλημέρα στην Άξο, στην Πάρο, σε όλα τα ελληνικά νησιά που είναι υπέροχα. Υπέροχη είναι και η Κρήτη. Θέλω να δούμε ένα βίντεο τώρα μαζί με τον Μανώλη που πήγε και το βρήκε η Παυλίνα, ο οποίος κατάγεται από την Κρήτη, Κρήτη και Νάξος, αδέλφια. Κοντά είμαστε. Αδέλφια. Κοντά και στην ψυχολογία και στα προϊόντα και σε όλα. Σωστά. Έχουμε και την Απίρανθο που έχει πολλά πράγματα πάρει από την Κρήτη. Και η τοπολαλιά και η ενδυμασία. Και ο συγχωρεμένος ο Κακαουνάκης ερχόταν συνέχεια στην Άξο κάθε καλοκαίρι. Είχε ένα φίλο εκεί. Εγώ τον είχα δει πολλές φορές. Πολλές φορές τον είχες δει. Το συγχωρεμένο τον Κακαουνάκη δεν έρχεται στην Άξο. Συνέχεια.
κάθε καλοκαίρι 10-15 μέρες στην Άξο. Και μετά στην Κρήτη. Ο Κακαουνάκης ένωνε την Άξο και την Κρήτη. Και οι αξιώτες και οι κριτικοί είναι λεβεντάνθρωποι. Έτσι, μπράβο. Αυτή η κοιλιά που βλέπετε, εγώ επιμένω, έχει γίνει και στην Άξο και στη Λίμνο. Δεν έχει γίνει στην Αθήνα δηλαδή. Είναι Έτσι. ωραία τα μέρη μας. Τα μέρη της Ελλάδας δεν παίζονται, παιδιά. Είναι πολύ ωραία. Η συνάδελφος εδώ να σου πω είναι δημοτική σύμβουλος η Μαρία Ελιμπέρτη στο Δήμο Γαλατσίου. Είσαστε Ηράκλειο. Α, πολύ κοντά. Κοντοχωριανοί είσαστε. Δίπλα είμαστε. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Χαίρομαι πολύ. Εγώ λέω, αφού είδαμε και τα υπέροχα παιδάκια μας και είσαι και από τη Λίμνο, να κλείσουμε, επειδή είναι 100 χρόνια από το σύλλογο Κορονίδα. Εγώ χόρευα εκεί πίσω πριν, έτοιμη ήμουνα. Δεν κατάλαβα και θα χορέψεις και τώρα με τα παιδάκια σου. Πολύ ευχαρίστω. Θα δείξεις ότι είσαι παντός καιρού. Βέβαια. Θα δείξουμε λίγο εδώ και την υπέροχη παρέα Νικολή μου, την παρέα από την Άξο. Είναι το βιολί, είναι το λαούτο μας. Είναι η Μαρία, η οποία είναι στο σύλλογο και δημοτική σύμβουλο στο Γαλάτσι. Είναι το νησιώτικο στοιχείο που έχουμε στην εκπομπή μας σήμερα έντονο, με την Άξο και τη Λίμνο. Και θέλω να κλείσουμε με νησιώτικα. Εννοείται. Επειδή είναι η είσαι του λατρεία χορού, μου. μπράβο. Χορεύεις νησιώτικα. Βέβαια χορεύω, αλλά τώρα να χορέψω. Καλά, να σας πω κάτι. Θα πω για τα δικά μου κορίτσια, βέβαια, και θα χορέψω. Βεβαίως, γιατί όχι. Φαντάσου τώρα Μεγάλο. αυτά τα ωραία κορίτσια, την Παυλίνα, τη Θεοδοσία, τη Δέσποινα, την Ατάσα, τη Χριστίνα, να χορεύουν νησιώτικα. Έτσι. Ωραίο. Εντάξει. Πάμε λοιπόν. Γιατί όχι. Γεια σου, Κορονίδα! Νάξω με τα ψηλά βουνά και τα βαθιά λαγκάδια. Έχεις λεβέντο κόριτσα κι όμορφα παλικάρια. Όμορφα είναι τα νερά σου και τα λεβέντο παιδά σου. Και τα λεβέντο παιδά σου, όμορφα είναι τα νερά σου. Δαντέλωτες, ακρογιαλιές και γραφικά λιμάνια και όλες σου οι ρεματιές με τα ψηλά πλατάνια. Και όμορφα είναι τα νερά σου και τα λεβέντο παιδά σου. Και τα λεβέντο παιδά σου, όμορφα είναι τα νερά σου. Καλημέρα σε όλους από την Άξο εδώ και από τα παιδιά που ήρθανε. Δώσε το μικρόφωνο, Θεοδοσία, που κρύφτηκες. Εδώ στη Χριστίνα. Να πούμε που ήρθαν πάλι. Ελληνοαγγλική Αγωγή και Δήμος Νέου Ηρακλείου. Ελληνοαγγλική Αγωγή και Δήμος Νέου Ηρακλείου. Ευχαριστώ. Σύλλογος Κορονίδας από την Άξο και Γαλάτσι, βέβαια, αντιδήμαρχος Δημοτική Σύμβουλος Γαλατσίου η Μαρία Ελιμπέρτη. Όλη εδώ η Ελλάδα παντρεύτηκε και ταυτίστηκε και κοιτάξτε, ξεκινήσαμε νησιώτικο, μπήκαν τα παιδιά με το μοντέρνο, έτσι, και κλείσαμε όλοι μαζί με νησιώτικο. Μια αγκαλιά είμαστε. Κοιτάξτε πόσο ωραίο κόσμο έχουμε στο πλατό μας σήμερα. Ίσως η ωραιότερη, η πιο χρωματιστή εκπομπή μας. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Γεια και χαρά. Να είστε καλά, παιδιά. Μπράβο. Με αγάπη πολύ και το Μάρκο συντονιστή.
να περάσω καλά και να ξέρω πως βλέπεις κι εσύ.